Από τη Θεσσαλονίκη με το τρένο το έφερανε στο Κιλκής. Από το Κιλκής εδώ στεκόταν να σπούσαμε εδώ σε αυτό, η καμπάνα, μεγάλη καμπάνα. Το 28 το ανέβασαμε πάνω στον Αγέρι, στο ύψωμα. Ο πατέρας μου ήταν γεωργός, είχε μπουβάλια. Ζέψα να σπούσαμε τα μπουβάλια, τον έστησαν απάνω στον Αγέρι, εκεί. Και χτυπούσε το καμπάνα εκείνο και πέναν 50 χιλιόμετρα άκουγε την καμπάνα. Το χρόνο από εκεί πέρα. Το χρόνο από εκεί και είναι σημαντικά καλύτερα παρά τώρα. Τι θυμάστε λοιπόν, πώς μπήκατε στα πλοία, πώς φύγατε? Στο πλοίο μας φύγανε στο τρένο. Στο τρένο κατέβηκαμε στο Πατούμ. Στο Πατούμ και από το Πατούμ εκεί μας έλεμπασαν στο πλοίο, στο βαπόρ. Στο βαπόρ και μας φέρανε στην Καλαμαρία. Το πρώτο πλοίο που ήρθαμε η Ρωμή, είμαστε εμείς στην Καλαμαρία. Όταν ήρθε η διαταγή να πούμε για να φύγουμε πλέον τελείως, οι γονείς μας παράγγειλαν από τους Τούρκους να έρθουν, με συγχωρείτε, γαϊδούρια, μουλάρια, άλογα, για να φορτώσουν κάθε ένας από ένα πράγμα, κάτι απάνω σε κάθε. Ο πατέρας μου πήρε, θυμόμαι, 3 άλογα. Τα νίγιασε, τα πλέρωνα με λίρες, πλέρωνα 3 άλογα. Εμένα θυμόμαι με καβάλισαν σε ένα άλογο απάνω και από εκεί κινήσαμε περπατώντας οι άλλοι και έφτασαμε στην Τραπεζούντα. Στην Τραπεζούντα μέσα έκατσαμε καμιά 10-15 μέρες κάτσαμε μέσα στην Τραπεζούντα. Ως που ήρθε το βαπόρι, ένα βαπόρι τώρα δεν θυμάμαι τουρκικό το βαπόρι ήταν αυτό, από κάτω τα 2 πατώματα, το κάτω ήταν ζώα φορτωμένα. Άλογα, μουλάρια, πρόβατα, κατσίκια. Και από πάνω στα 2 στρώματα μας έβαλαν εμάς. Κάπου 5.000 κόσμος. Και φτάσαμε στα Πριγκιπώνισσα. Και έκατσαμε, μας έπιασε μέσα μια χολέρα. Οι μισοί πεθάνανε. Εκεί μέσα στα Πριγκιπώνισσα. Κάθε μέρα από 2-3 κοβαλούσανε, λάκκο άνοιγαν και το έναν απάνω στον άλλο τον έριχνανε. Όπως έκαναν οι Γερμανοί τους Εβραίους, έτσι και εμάς. Από την ημέρα του ξεριζωμού, από την πατρίδα αυτή, από το χωριό αυτό, μέχρι την ημέρα της εγκατάστασης, ξεκίνησαν γύρω στους 800 κατοίκους. Από ό,τι βλέπω από τις διάφορες απογραφές που είχαν γίνει τα πρώτα χρόνια, γιατί ήμουν γραμματέας του Δήμου επί 31 χρόνια, από τους 800 κατοίκους οι πρώτες απογραφές έδειξαν, δηλαδή γύρω στο 1923, 450 κατοίκους. Αυτό θα πει ότι καθοδόν και στην πρώτη εγκατάσταση σχεδόν το 40% του πληθυσμού θα λέγαμε ότι από τις ταλαιπωρίες και τις κακουχίες, ιδιαίτερα οι μικρές ηλικίες και οι μεγάλες είχαν αποδεκατιστεί. Μετά ήρθε ένα βαπορί ελληνικό πλέον και μας πήρε από εκεί. Φτάσαμε στο Μακρόνισσο στην Ελλάδα. Ήρθαμε στην Ελλάδα στο Μακρόνισσο. Εκεί μας κατεβάσανε, μας έβαλαν στο Κλίβανο πρώτα. Ρούμουχα ότι είχαμε από πάνω μερικοί έβαλαν και τα παπούτσια τους μέσα. Κάηκαν και τα παπούτσια τους, το στυλ, κάηκαν όλα. Λοιπόν, από εκεί στον Μακρόνισσο κάτσαμε περίπου 1 μήνα. Εκεί ασθένειες, εκεί θάματα. Εγώ θυμάμαι, με έπιασε μια ασθένεια και κατέβηκα κάτω στα νοσοκομεία να πούμε αντίσχυνα ήταν όλα, αντίσχυνα ήταν όλα. Και με έβαλανε με 3, 4 ή 5 γέρους. Εγώ τότε ήμουν παιδί, ήμουν 10 χρόνων. Κανένας δεν ερχόταν να μας έβλεπε. Ούτε φάρμακο, ούτε τίποτα, ούτε γιατροί, ούτε ψωμί, ούτε τυρί, ούτε νερό. Ο παπάς μου, από πάνω από τα σειρματοπλέγματα, κάπως πήρε άδεια και ήρθε. Ήρθε, με γύρεψε εδώ, ήτανε 6-7 ήτανε αντίσκηνα για είδος νοσοκομεία. Με βρήκε. Από το παράθυρο βλέπει, παπάς μου, τον λένε οι γέροι, αυτό το παιδί είναι δικό σου? Λέει, ναι. Πάρ' το, λέει, αν είναι δικό σου, πάρ' το και φύγει, λέει, θα πεθάνει εδώ μέσα. Λέει, εμείς θα πεθάνουμε γέροι μας, αυτό το παιδί χρήμα είναι, πάρ' το και φύγει από εδώ μέσα. Και πάει, ο ευτυχώς σκοπός δεν ήταν εκεί, δεν με έβριγε κανένας σκοπός. Από τα σύρματα μπαίνω μέσα, βγαίνω έξω, παίρνει ο παπάς μου και με πάει στα αντίσχυνα, το σπίτι που ήταν τα αντίσχυνα τα δικά τους. Και εκεί πλεάζω 3 μέρες ανέστητος ήμουν. 3 μέρες ανέστητος ήμουν όταν πήγα εκεί. Έβλεπα ονείρατα, Θεός πάλαλα. Το ένα, το άλλο. Σε 3 μέρες απάνω
ζωντάνεψα. Λένε αυτός θα ζωντανέψει, ζωντάνεψα. Όσο δώρο γεν ο γάβρας το όνομα να έφεγεν, όσο δώρο γεν ο γάβρας το όνομα να έφεγεν, και για τον Χριστόν και τον Σταυρόν και την ψηνά δεκεν, για τον Χριστόν και τον Σταυρόν και την ψηνά δεκεν. Οι ποπαδές σάλτενε καλά, ασκλέντιδες ποτάδες, ασκλέντιδες ποτάδες, και μυρολόγια για το γαβράν, ας λένε οι μανάδες. Ο γαβράς εμαρτύρεσεν και κελάξεν την πίστην, ο γαβράς εμαρτύρεσεν και κελάξεν την πίστην, και πιέζε ακραία και θέλ να κλαίει, ας πάει σαν 5 βρύσες, και πιέζε ακραία και θέλ να κλαίει, ας πάει σαν 5 βρύσες. Σαν 5 βρύσες πλάγγεκα σου μας ένα ρασιοπόλ, σαν 5 βρύσες πλάγγεκα απαν σε ένα ρασιοπόλ, και είναι κι απανά να πάετε και τη γαβρά το πιοπόλ, και είναι κι απανά να πάετε και τη γαβρά το πιοπόλ. Ποπάδες σάλτενε καλά, ασκλένιδες ποτάδες, ασκλένιδες ποτάδες, και μυρολόγια για το γαβράν, ας λέγνε οι μανάδες. Προσκυνήταδες έρτανε ασολέν την Ελλάδαν, προσκυνήταδες έρτανε ασολέν την Ελλάδαν, να προσκύνουνε το γαβράν αντίν με ένα λαμπαδάν, να προσκύνουνε το γαβράν αντίν με ένα λαμπαδάν, αντίν με ένα λαμπαδάν. Αυτή η ράτσα δεν χάνεται. Δεν χάνεται και πορεύεται με μία φόρτιση, θα έλεγα, συναισθηματική και μνήμες. Μνήμες πολλές. Και νομίζω ότι δεν περιμένουμε να έρθει ο Μάης. Να έρθει αυτή η 19η Μαΐου, η αποφράση μέρα απόβασης του Κεμάλ στην Κερασούντα, για να ανταμώσει εκείνον τον μεγάλο εγκληματία, τον Τοπάλ Οσμάν. Βέβαια, ανά πάσα στιγμή είναι χρέος μας απέναντι σε αυτούς που δεν πρόφτασαν να έρθουν στην πατρίδα Ελλάδα. 353.000 που έμειναν στους δρόμους, άφησαν τα κόκαλά τους στους δρόμους. Έχουμε χρέος, γιατί χάρη σε αυτούς εμείς σήμερα υπάρχουμε, πορευόμαστε με μνήμες, μνήμες δυσάρεστες, αλλά και μνήμες ιστορικοπολιτικές, θα έλεγα, διαχρονικά. Το χρωστάμε σε αυτούς. Η Αργυρούπολη βρίσκεται 100 χιλιόμετρα νότια της Τραπεζούντας. Ονομάστηκε έτσι επειδή στην περιοχή υπήρχαν μεταλλεία αργύρου. Ξακουστό ήταν το φροντιστήριο της Αργυρούπολης με 300 μαθητές. Με τον ξεριζωμό οι κάτοικοι, αντί να μεταφέρουν την περιουσία τους, μετέφεραν τη βιβλιοθήκη του φροντιστηρίου που αποτελείται από 5.000 σπάνια βιβλία. Οι πόντοι της Αργυρούπολης είχαν μια πολύ εξαιρετική βιβλιοθήκη, η οποία
συναγωνιζόταν το φροντιστήριο της Τραπεζούντας. Ήταν η δεύτερη βιβλιοθήκη ύστερα από της Τραπεζούντας. Τα βιβλία αυτά το 1923, μετά την συνθήκη της Λοζάνης και την ανταλλαγή των πληθυσμών, δόθη η ευκαιρία στους κατοίκους της Αργυρούπολης να μεταφέρουν τις οικοσκευές τους. Οι πόντιοι όμως της Αργυρούπολης προτίμησαν να φέρουν το πνευματικό και την περιουσία της βιβλιοθήκης, τον πνευματικό τους πλούτο και τα κοιμήλια της εκκλησίας της Μητρόπολης Χαλδίας. Τα βιβλία τα φέραμε, ήταν αρκετά, ήταν 18 μπαούλα, είχαμε 18 μπαούλα ξύλινα και με σταυρό απάνω. Τα θυμάμαι καλά. Και μάλιστα όταν πήγαμε εμείς να τα πειράξουμε, τα είχαμε και στο σπίτι το δικό μας. Τα πειράξαμε, ο πατέρα με λέει, αμαρτία μην από αφήστε τα, αμαρτία είναι, μην τα πειράξετε. Η Αργυρούπολη του Πόντου είναι μια πόλη η οποία είχε τον Άργυρο, εξού και το όνομά της, το Ασίμι, και βέβαια από αυτό έχει κάποια προνόμια στους μεταλλείς, οι οποίοι κυρίως είναι Έλληνες. Αυτό σωρεύει Έλληνες από όλον τον Πόντο και από την Καπαδοκία, και βέβαια αυτό, τα προνόμια και η ιστορία των μεταλλίων και του πλούτου φτάνει μέχρι τον 19ο αιώνα, οπότε καταργούνται τα προνόμια και κυρίως γιατί αρχίζει και ο Άργυρος να μην αποδίδει τόσο πολύ. Εδώ είναι το σπίτι που γεννήθηκα και που η πατρίδα μου όλων. Σε αυτό το σπίτι γεννηθήκατε? Ναι, σε αυτό. Ποια χρονολογία? Το 1907 γεννήθηκα. 1907 γεννήθηκα. Μάλιστα. Εδώ αυτή η περιοχή πώς λέγεται? Ενορία του Αγίου Ιωάννου. Η ενορία μας. Μάλιστα. Ναι. Της Αργυρούπολης. Αργυρούπολης. Ναι. Μάλιστα. Τι θυμάστε εσείς από εκεί την εποχή? Τι θυμάστε από την Αργυρούπολη? Θυμάμαι πώς είχαμε τις εκκλησίες, είχαμε τα σχολεία μας, είχαμε καθένα στα σπίτια οι συγγενείς. Η ενορία μας ήταν πώς. Ο πατέρας μου ήταν δήμαρχος, το τελευταίο δήμαρχος της Αργυρούπολης. Είχαμε και ένα δάσκαλο, τον Καμπούρη. Είχαμε τον Κάνη δάσκαλο, αυτός είναι στην Αλεξανδρούπολη. Δάσκαλο, τον Κανονίδη είχαμε δάσκαλο, τον Μικρόπουλο είχαμε δάσκαλο. Τους θυμάμαι τους δάσκαλους. Η Αργυρούπολη αναπτύσσει κοντά στον πλούτο της στα γράμματα και φτιάχνει το εκοσμικευμένο, θα έλεγα, φροντιστήριο της Αργυρούπολης, το Ξακουστό, και μαζεύει εκεί μαθητές με πάρα πολύ μεγάλη φροντίδα του Γερβάσιου Σουμελίδη, και επίσης ενός πνευματικού άντρα το οποίο δεν έχει αναδειχθεί είναι ο Γιώργος Κυριακίδης Παπαδόπουλος, ο οποίος ήταν φιλόλογος σπουδασμένος στην Αθήνα και γυρίζει εκεί και θα λέγα ενδυναμώνει το φροντιστήριο της Αργυρούπολης. Ωστόσο όμως η πτώση έρχεται. Και τότε φορτώσανε τα βιβλία της βιβλιοθήκης της Αργυρούπολης σε κάθε κάτοικο της πόλης, με τα υποζύγια τα οποία τους είχαν χορηγήσει για την μεταφορά της οικοσκευής, μεταφέρανε τα βιβλία. Με προοπτική όταν θα φτάσουν στην Ελλάδα τα βιβλία αυτά θα ξανασυγκεντρωθούν σε έναν χώρο τον οποίο θα δημιουργήσουν. Η βάση των κατοίκων της Αργυρούπολης ήρθε και εγκατεστάθηκε στην Άουσα. Ήταν γύρω στις 5.000 τόμους, ήρθαν εδώ στην Άουσα. Οι πληροφορίες μας λένε ότι υπάρχουν γύρω στα 200 βιβλία κάπου στην Αθήνα, τα οποία είναι σε απογόνους καθηγητών που δούλεψαν εδώ. Φαίνεται όμως ότι πάρα πολλά είναι διάσπαρτα και εδώ και εκεί, σε οικογένειες.
Αλλά η μεγάλη πληθώρα φαίνεται δυστυχώς ότι έγινε υπόστρωμα στη σειροτροφία. Τα κόβαν και τα βάζαν γιατί ήταν κάτω από τους μεταξοσκόλικες για να μπορούν να αναπτυχθούν εκεί, γιατί υπήρχε πάρα πολύ αναπτυγμένη σειροτροφία εδώ. Αυτή τη στιγμή όμως στην κατοχή μας υπάρχουν γύρω στους 800 τόμους από αυτά τα βιβλία, τα οποία είναι γενικού περιεχομένου. Από τα 5.000 δηλαδή αυτή τη στιγμή έχετε τα 800. Ναι. Τα 800. Τι περιλαμβάνουν αυτά τα βιβλία? Είναι γενικού περιεχομένου. Είναι θρησκευτικά, είναι ιστορικά, είναι γεωγραφικά, είναι χειρόγραφα, είναι αλληλογραφία, παραδείγματος χάρη, του Γερβάσιου Μητροπολίτη Χαλβίας, του οποίου το βιβλίο, την αλληλογραφία την οποία έστελνε, την έγραφε σε ένα βιβλίο, το οποίο το έχουμε στα χέρια μας. Και κανάν και χολόπότσα και κανάς χατήρικε. Εδώ έχουμε ένα βιβλίο το οποίο βλέπετε ότι μιλάει για Αριστοτέλους άπαντα και είναι τυπωμένο το 1550. Αυτό το βιβλίο τώρα είναι τυπωμένο, έτσι? Τυπωμένο είναι. Είναι τυπωμένο σε ποιο τυπογραφείο είναι αυτό? Αυτό, για να δούμε εδώ πέρα και λίγο δυσανάγνωστο. Είναι Ιταλία πρέπει να είναι. Είναι Ιταλικό βιβλίο από ό,τι φαίνεται. Ιταλικό βιβλίο. Αριστοτέλους άπαντα λοιπόν. Τα έχει δει κανένας αυτά τα βιβλία, έχει διαβάσει τι λέει κανένας αυτό το βιβλίο, ας πούμε, ή δεν ξέρουμε? Δεν ξέρουμε. Υπάρχουν βλέπουμε βιβλία που έχουν σκιστεί όμως, που έχουν... Είναι το πρόβλημα αυτό. Εδώ είναι αυτή η βυζαντινή ιστορία. Είναι βυζαντινή ιστορία όλη. Μια σειρά. Είναι ολόκληρη κυκλοπαίδεια της βυζαντινής ιστορίας. Βυζαντινής ιστορίας. Αυτά πότε έχουν τυπωθεί τα βιβλία? Για να δούμε τον τύπο. «1729». 1729, μάλιστα. Στη Βενετία. Από εδώ μέσα έχουν αντλήσει πολλά άνθρωποι των γραμμάτων και έχουν πάρει και διδακτορικά από το υλικό αυτό το οποίο αναφέρεται εδώ μέσα, αυτό το βιβλίο. Είναι για μας ένας θησαυρός. Οι παππούδες μας φέραν τα βιβλία αυτά από την πατρίδα, από τον Πόντο, με πολλές ταλαιπωρίες, με πολλούς κόπους και μάλιστα αφήσανε και πολύτιμα πράγματα πίσω για να πάρουν τα βιβλία αυτά στην Ελλάδα. Τα οποία και σήμερα ο χρόνος τα καταστρέφει, τα φθείρει και τα καταστρέφει ο χρόνος. Υποχρέωση έχουμε εμείς, γνώμη δική μου, είναι να τα αφήσουμε αυτά στις επόμενες γενιές. Πρέπει να συντηρηθούν. Ο σύλλογος μας είναι μικρός σχετικά, δεν μπορεί να κρατήσει το κόστος. Είναι πολύ μεγάλο, δεν μπορούμε να το σηκώσουμε εμείς το κόστος αυτό. Γι' αυτό και θέλουμε κάποιους φορείς να μας βοηθήσουν. Η βυζαντινή μουσική. Η βυζαντινή μουσική, Και αυτό είναι χειρόγραφο, καθαρά. Φαίνεται ότι είναι χειρόγραφο. Εξάλλου, ακόμα και σήμερα την μουσική τη γράφουν. Λείπουν επίσης σελίδες. Βλέπετε το... Αυτή τη σελίδα, συγγνώμη, είναι κάποιος μελετής που ήρθε, το συγκεκριμένο κομμάτι του άρεσε και το έκοψε και το πήρε? Δεν ξέρω γιατί το πήρε. Μάλιστα. Δεν ξέρω γιατί το πήρε. Το σίγουρο είναι ότι έχει κάνει μια μεγάλη ζημιά. Ναι, έχει κάνει ζημιά. Και το σίγουρο είναι μπορεί να το κάνει κάτω στο σπίτι του να το κάνει. Αλλά το θέμα είναι ότι γι' αυτό θέλουμε να τα αντιγράψουμε. Να μπορεί να τα έχει και να μένουν και εν πάση περιπτώσει και να μην υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Αν θέλει δηλαδή κάποιος να κάνει κάτι, μια μελέτη θα μπορούσε να τα έχει έτσι.